Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Ρία και αυτή την εβδομάδα θα δούμε μαζί αυτό το σχέδιο με λουλούδια πλεγμένα με βελονάκι. Θεωρώ ότι είναι μιας μέτριας δυσκολίας σχέδιο, δεν είναι κάτι για έναν πάρα πολύ αρχάριο, αλλά τίποτα δύσκολο για κάποιο προχωρημένο. Είναι η επανάληψη μόνο 2 σειρών. Χρειαζόμαστε φυσικά να γνωρίζουμε να κάνουμε αλυσίδα, να πλέκουμε άριχτο, να πλέκουμε βουβό και να πλέκουμε και ποδαράκι. Εγώ με αυτό το σχέδιο έφτιαξα αυτή εδώ τη θήκη για το κινητό μου. Σκέφτηκα όμως ότι θα είναι πολύ πιο χρήσιμο να σας δείξω πώς να φτιάξετε το σχέδιο, να ακολουθήσετε δηλαδή το δείγμα αυτό για να κάνετε ό,τι νομίζετε. Νομίζω ότι θα έβγαινε πάρα πολύ όμορφο είτε για μπλούζα, είτε για κασκόλ, είτε για ό,τι άλλο εσείς έχετε έμπνευση. Εγώ να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε το like αν σας αρέσει το βίντεο γιατί με βοηθάει πολύ, είναι δωρεάν, δεν κοστίζει τίποτα και με βοηθάει και εμένα πάρα πολύ για να μπορώ να σας φτιάχνω όμορφα σχέδια και να σας δείχνω όμορφα πράγματα. Πατήστε και το κουδουνάκι για να παίρνετε ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω καινούριο βίντεο και για να μην σας καθυστερώ πάμε να ξεκινήσουμε με το σχέδιο. Θα χρησιμοποιήσω κορδονάκι πεταλούδα και βελονάκι νούμερο 2 για να κάνω το δείγμα μου. Εσείς φυσικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι νήμα θέλετε. Θα ξεκινήσω το σχέδιό μου κάνοντας την βασική αλυσίδα, η οποία είναι πολλαπλάσια του 10 συν 5. Εγώ εδώ ενδεικτικά θα κάνω 25 αλυσίδες. Αφού κάνω τις 25 αλυσίδες μου, τώρα θα πρέπει να κάνω την πρώτη μου σειρά, η οποία θα είναι η βάση, δεν είναι επανάληψη ακριβώς η συγκεκριμένη σειρά. Λοιπόν, οπότε έχω κάνει 25 αλυσίδες και θα κάνω άλλες 10. Μία, τώρα θα γυρίσω εδώ 10 πόντους πίσω, δηλαδή 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 εδώ και θα κάνω ένα άριχτο. Πέντε αλυσίδες, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 και στην πέμπτη αλυσίδα άριχτο. Και αυτή είναι η βάση μου για να ξεκινήσω. Και τώρα ξεκινάω τη σειρά της επανάληψής μου. Έλα μου. Λοιπόν, κάνω μία αλυσίδα, γυρίζω το πλεκτό μου και εδώ που έχω ενώσει τον πόντο μου θα κάνω πάλι ένα άριχτο. Και τώρα θα μπω μέσα στην αλυσίδα και θα κάνω 5 άριχτα.
Αφού έχω κάνει τα 5 άριχτα μου μέσα στο κύκλο, θα μπω εδώ που έχω κάνει την ένωση, θα πλέξω ένα άριχτο και θα κάνω μία λυσίδα από 2. 1, 2. Θα κάνω ένα ποδαράκι μέσα πάλι στον ίδιο πόντο. Μία λυσίδα στον αέρα και τώρα θα μπω σε αυτόν εδώ τον κύκλο που έχω κάνει και θα πλέξω 6 ποδαράκια. Αφού έχω πλέξει τα 6 ποδαράκια, θα μπω πάλι μέσα εδώ στον κύκλο που ξεκίνησα και θα πλέξω ένα άριχτο. Θα κάνω πάλι μία λυσίδα από 2, ποδαράκι μέσα στον ίδιο κύκλο, πλέκω στον ίδιο πόντο στην ουσία έτσι που μπήκα στην αρχή, αλυσίδα, 6 ποδαράκια μέσα στον κύκλο που δημιούργησα, πάλι εδώ στον κύκλο που δημιούργησα ένα άριχτο, αλυσίδα από 2, ποδαράκι μέσα στον κύκλο, αλυσίδα, 6 ποδαράκια πάλι στον κύκλο που δημιούργησα, και γυρίζω πάλι στην αρχή μου και πλέκω άριχτο. Και στην ουσία έχω κάνει 3 πεταλάκια. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Ωραία. Και τώρα θα συνεχίσω στον επόμενο κύκλο και θα πλέξω 5 άριχτα. Εδώ που γίνεται η ένωση θα πλέξω ένα άριχτο, θα μπω πάλι στον επόμενο κύκλο και θα πλέξω 5 άριχτα. Θα μπω εδώ πάλι, θα πλέξω ένα άριχτο, θα κάνω μία λυσίδα από 2, ποδαράκι πάλι μέσα εδώ που ξεκίνησα και τώρα θα τραβήξω λίγο το νήμα μου, θα πιάσω εδώ το τρίτο πεταλάκι που έχω κάνει και θα μπω εδώ στην άκρη, θα πιάσω και τον πόντο που άφησα και θα πλέξω ένα βουβό, μία λυσίδα και μπαίνω πάλι στον κύκλο που δημιούργησα και πλέκω 6 ποδαράκια.
Μπαίνω εδώ πάλι στο αρχικό μου πόντο άριχτο, ένα άριχτο, 1, 2, μπαίνω πάλι εδώ με ποδαράκι, αλυσίδα, στο κύκλο που δημιούργησα, 6 ποδαράκια. Στην αρχή μου πάλι εδώ άριχτο και ακόμη μία φορά, 1, 2, ποδαράκι, και έχω κάνει άλλα 3. Θα σας το δείξω λίγο, τραβήξω και το νήμα μου. Έχω κάνει άλλα 3 πεταλάκια. Τραβάω νήμα για να συνεχίσω, για να τελειώσω τη σειρά μου. Θα μπω εδώ στον επόμενο κύκλο, θα πλέξω 5 άριχτα μέσα στο κύκλο. Εδώ που γίνεται η ένωση θα πλέξω 1 άριχτο, μπαίνω στον επόμενο κύκλο 5 άριχτα. Και τώρα θα κάνω το ίδιο που έκανα πριν. Θα μπω εδώ, αλυσίδα, ποδαράκι, και αφού έχω τελειώσει, έχω φτάσει δηλαδή στο τέλος περίπου της σειράς και μου έχει μείνει αυτό εδώ το κυκλάκι, τότε θα κάνω 4 άριχτα μέσα στον κύκλο.
και θα μετρήσω από κάτω 1, 2, 3, 4, 5 και εδώ στο πέμπτο θα μπω μέσα στην αλυσίδα και έτσι θα έχω τελειώσει με την πρώτη μου σειρά του σχεδίου μου. Βλέπετε εδώ δημιουργήθηκαν τα πεταλάκια και τώρα εδώ για να κάνω το γύρισμά μου θα κάνω μία αλυσίδα από 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, θα γυρίσω, θα πιάσω εδώ στο πεταλάκι μου την ακρούλα και θα πλέξω ένα άριχτο, θα κάνω πάλι μία αλυσίδα, θα μπω εδώ που έχω πλέξει το άριχτο, θα πλέξω πάλι άριχτο και αλυσίδα από 5, πιάνω εδώ το άλλο πεταλάκι, την άκρη από το άλλο μου πεταλάκι, 1, 2, 3, 4, 5, εδώ τώρα θα μπω εδώ που ενώνονται τα δύο μου πεταλάκια, και τώρα που έχω φτάσει στο τέλος της σειράς θα φέρω το νήμα μου 3 φορές γύρω από το βελονάκι μου και θα έχω συνολικά μαζί με τον πόντο μου 4 πόντους πάνω στο βελονάκι μου και θα μπω εδώ στην άκρη και θα τους πλέξω έναν έναν. Και έτσι έχει τελειώσει και η δεύτερη σειρά της επανάληψης. Γυρίζω το νήμα μου. Κάνω βασικά μία αλυσίδα. Πάλι μπαίνω εδώ και πλέκω αυτόν τον πόντο. Και τώρα, εδώ που είμαι, θα μπω μέσα στην αλυσίδα την οποία έχω φτιάξει. Θα πλέξω 5 άριχτα. Εδώ που γίνεται η ένωση θα δημιουργώ τα πεταλάκια μου. 1, 2. Όπως βλέπετε σχηματίζονται τα λουλουδάκια μου εδώ. Το συνεχίζετε όσο εσείς θέλετε. Δεν ξέρω αν θα μπορούσα να το κατατάξω στο πολύ εύκολο ή στο πολύ δύσκολο. Είναι κάπου ενδιάμεσα το σχέδιο αυτό. Συγγνώμη για τη φασαρία. Είναι κάπου ενδιάμεσα στο σχέδιο αυτό. Είναι μια μεσαίας δυσκολίας θεωρώ. Δεν είναι για τελείως αρχάριο, αλλά δεν είναι και κάτι ιδιαίτερο για κάποιο προχωρημένο προφανώς. Αλλά είναι πάρα πολύ όμορφο, μου άρεσε πάρα πολύ, μου έφτιαξε πάρα πολύ τη διάθεση. Πείτε μου τι θα μπορούσατε να φτιάξετε με αυτό, αν σας άρεσε. Αφήστε μου ένα σχόλιο. Φυσικά, αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να πατήσετε like, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε και το κουδουνάκι για να παίρνετε ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω καινούριο βίντεο και φυσικά σας περιμένω και στο Instagram. Φιλάκια πολλά, τα λέμε την άλλη εβδομάδα.